27 Οκτωβρίου 1954. Φλωρεντία της Ιταλίας. Η ποδοσφαιρική ομάδα της Φιωρεντίνα έπαιζε με την Πιστοϊέζε. Στο στάδιο Αρτέμιο Φράνκι, περίπου 10.000 φίλαθλοι παρακολουθούσαν τον αγώνα. Αλλά στις αρχές του δεύτερου ημιχρόνου το στάδιο σίγησε. Οι θεατές δεν παρακολουθούσαν πλέον τον αγώνα, αλλά κοίταζαν και έδειχναν ψηλά στον ουρανό. Οι παίκτες σταμάτησαν να παίζουν και ο διαιτητής διέκοψε τον αγώνα. Όλοι έβλεπαν στον ουρανό υπτάμενα αντικείμενα αγνώστου ταυτότητας ή αλλιώς UFO. Ένας από τους ποδοσφαιριστές στο γήπεδο, ο Αρντίκο Μανίνι, είπε: «Θυμάμαι τα πάντα από το Α έως το Ω. Ήταν κάτι που έμοιαζε με ένα αυγό που κινούνταν αργά-αργά. Όλοι κοιτούσαν ψηλά και επίσης υπήρχε κάποια ασημένια λάμψη που κατέβαινε από τον ουρανό. Ήμασταν έκπληκτοι. Δεν είχαμε ξαναδεί κάτι παρόμοιο. Ήμασταν απολύτως σοκαρισμένοι». Το παιχνίδι διακόπηκε επειδή οι θεατές είδαν κάτι στον ουρανό, σύμφωνα με την αναφορά του διαιτητή. Από τους θεατές του αγώνα, ένας οπαδός της Φιωρεντίνα, ο Τζίτζι Μπόνι, ανέφερε: «Θυμάμαι ότι είδα καθαρά αυτό το απίστευτο θέαμα. Η περιγραφή του για πολλά αντικείμενα διαφέρει ελαφρώς από αυτή του Μανίνι. Κινούνταν πολύ γρήγορα και μετά σταμάτησαν. Όλα κράτησαν μερικά λεπτά. Θα ήθελα να τους περιγράψω σαν τα κουβανέζικα πουρα. Απλώς μου θύμισαν τα κουβανέζικα πουρα με τον τρόπο που φαίνονταν». Είχαν περάσει πολλά χρόνια για να ξαναζήσει εκείνη την ημέρα στο μυαλό του. «Νομίζω ότι ήταν εξωγήινη. Αυτό πιστεύω και δεν υπάρχει άλλη εξήγηση που μπορώ να δώσω στον εαυτό μου». Ένας άλλος από τους παίκτες, ο Ρόμολο Τούτσι, είπε: «Σε εκείνα τα χρόνια όλοι μιλούσαν για εξωγήινους, όλοι μιλούσαν για UFO και είχαμε την εμπειρία. Τους είδαμε απευθείας, στην πραγματικότητα». Υπήρξαν πολλές θεάσεις UFO σε πολλές πόλεις σε όλη την Τοσκάνη εκείνη την ημέρα, αλλά και τις ημέρες που ακολούθησαν. Σύμφωνα με μερικούς αυτόπτες μάρτυρες, μια ακτίνα λευκού φωτός φάνηκε στον ουρανό που προέρχεται από το Πράτο, μια πόλη βόρεια της Φλωρεντίας. Ο Ρομπέρτο Πινότι, ο πρόεδρος του Εθνικού Κέντρου UFO της Ιταλίας, έχει γράψει πολλά βιβλία για τα UFO. Το σπίτι του στο κέντρο της Φλωρεντίας είναι γεμάτο από αναμνηστικά φιγούρων εξωγήινων, αφήσεις παλιών Ιταλικών ταινιών, άρθρα εφημερίδων με κορνίζα και ασπρόμαυρες φωτογραφίες θολών υπτάμενων δίσκων. Είπε ότι οι παίκτες και το κοινό έμειναν έκπληκτοι βλέποντας αυτά τα αντικείμενα πάνω από το γήπεδο. Την εποχή εκείνη οι εφημερίδες μιλούσαν για εξωγήινους από τον Άρη. Φυσικά τώρα ξέρουμε ότι δεν είναι έτσι, αλλά μπορούμε να συμπεράνουμε ότι ήταν ένα τεχνολογικό φαινόμενο και ένα φαινόμενο που δεν μπορεί να συνδεθεί με οτιδήποτε γνωρίζουμε στη γη. Τον εντρικάρει επίσης το υλικό που έπεσε από τον ουρανό, αυτό που ο Μανίνι περιγράφει ως ασημή λάμψη. Είναι γεγονός ότι την ίδια στιγμή που εθεάθησαν τα UFO πάνω από τη Φλωρεντία, μια περίεργη κολώδης ουσία έπεφτε από ψηλά, είπε ο Πινότι. Το μόνο πρόβλημα είναι ότι μετά από σύντομο χρονικό διάστημα αποσυντίθεται. Ως 10χρονο αγόρι ήταν μάρτυρας αυτού του φαινομένου και ο ίδιος. Θυμάμαι μέσα στο φως της ημέρας να βλέπω τις στέγες των σπιτιών στη Φλωρεντία καλυμμένες με αυτή τη λευκή ουσία για μία ώρα και σαν χιόνι απλώς εξατμίστηκε. Κανείς δεν ξέρει τι σχέση έχει αυτή η παράξενη ουσία με τα UFO. Η ουσία που περιγράφεται από μάρτυρες ως παρόμοια με το βαμβάκι ή τους ιστούς αράχνης ήταν δύσκολο να συλλεχθεί επειδή διαλύθηκε κατά την επαφή, αλλά μερικοί άνθρωποι ήταν αποφασισμένοι να μάθουν τι ήταν. Ένας από αυτούς ήταν ο δημοσιογράφος στην εφημερίδα La Nazione της Φλωρεντίας, ο Τζόρτζιο Μπατίνι. Το 2003 είπε σε ένα ιταλικό τηλεοπτικό πρόγραμμα ότι το Voyager εκείνη την ημέρα έλαβε εκατοντάδες τηλεφωνήματα για τις θεάσεις. Από τα γραφεία του La Nazione στο κέντρο της πόλης, η δική του θέαση στον ουρανό εμποδιζόταν από τον καθεδρικό ναό. Έτσι ανέβηκε στην κορυφή του κτηρίου της εφημερίδας για να δει γιατί μιλούσαν όλοι. Θυμήθηκε ότι είδε λαμπερές μπάλες να κινούνται γρήγορα προς τον τρούλο του καθεδρικού ναού. Ο Μπατίνι αποφάσισε να το ερευνήσει. Βρήκε ένα ξύλο έξω από την πόλη που ήταν καλυμμένο από το λευκό χνούδι. Μάζεψε πολλά δείγματα τυλίγοντάς τα σε ένα σπίρτο και τα πήγε στο Ινστιτούτο Χημικής Ανάλυσης στο Πανεπιστήμιο της Φλωρεντίας. Όταν έφτασε εκεί, διαπίστωσε ότι και άλλοι είχαν κάνει το ίδιο. Το εργαστήριο, με επικεφαλής τον καθηγητή Τζιοβάνι Κανέρι, υπέβαλε το υλικό σε φασματοσκοπική ανάλυση και κατέληξε στο συμπέρασμα ότι περιείχε τα στοιχεία βόρειο, πυρίτιο, ασβέστιο και μαγνήσιο και ότι δεν ήταν ραδιενεργό.
Δυστυχώς αυτό δεν έδωσε οριστικές απαντήσεις και το υλικό καταστράφηκε στη διαδικασία. Θα μπορούσε να προέρχεται από UFO? Ο πιλότος της πολεμικής αεροπορίας των ΗΠΑ, που έγινε αστρονόμος, ο James McGaha, είπε ότι είναι μια απολύτως ανόητη ιδέα. Η επιστήμη απορρίπτει εντελώς αυτή την ιδέα. Από το παρατηρητήριο Grasslands στην νοτιοανατολική Αριζόνα έχει περάσει περισσότερες από 40.000 ώρες κοιτάζοντας τον νυχτερινό ουρανό και αρκετές ώρες στο πιλωτήριο των Αμερικανικών μαχητικών αεροσκαφών. Ξέρετε ότι όλο το φαινόμενο των UFO δεν είναι παρά μύθος, μαγεία και δυσιδαιμονία, τυλιγμένο σε αυτή την ιδέα ότι κατά κάποιο τρόπο οι εξωγήινοι έρχονται εδώ είτε για να μας σώσουν είτε για να μας καταστρέψουν, είπε. Κατά την άποψη του McGaha, όλο το θέμα δεν ήταν τίποτα άλλο από μεταναστευτικές αράχνες. Όταν κοίταξα αυτή την υπόθεση, αρχικά σκέφτηκα ότι ίσως ήταν μια πύρινη σφαίρα, ένας πολύ φωτεινός μετεωρίτης που διαλύεται στην ατμόσφαιρα. Μπορούν να έχουν σχήμα πούρου με κομμάτια να σπάνε, αλλά έγινε αρκετά προφανές ότι αυτό προκλήθηκε στην πραγματικότητα από περιστρεφόμενους ιστούς νεαρών αραχνών, πολύ λεπτοί ιστοί. Οι αράχνες χρησιμοποιούν αυτούς τους ιστούς ως πανιά και συνδέονται μεταξύ τους για να μετακινηθούν μεταξύ τοποθεσιών. Απλώς πετούν στον άνεμο και αυτά τα πράγματα έχουν καταγραφεί στα 14.000 πόδια. Έτσι, όταν το φως του ήλιου λάμπει πάνω σε αυτά, έχετε όλα τα είδη οπτικών εφέ. Καθώς κάποια από αυτά τα πράγματα σπάνε και πέφτουν στο έδαφος, όλα αυτά φαίνονται μαγικά φυσικά, λέει ο McGaha, αλλά είμαι αρκετά βέβαιος ότι αυτό συνέβη εκείνη την ημέρα. Αυτή η θεωρία υποστηρίζεται από το γεγονός ότι ο Σεπτέμβριος και ο Οκτώβριος είναι οι μήνες που οι αράχνες στο βόρειο ημισφαίριο μεταναστεύουν και οι θεαματικές μεταναστεύσεις αραχνών εξακολουθούν να είναι πρωτοσέλιδα σήμερα, αλλά δεν έπεισε τους πάντες. Φυσικά και ξέρω για την υπόθεση της μεταναστευτικής αράχνης. Είναι καθαρή ανοησία. Είναι μια παλιά ιστορία και επίσης μια ηλίθια ιστορία, είπε ο Πινότη. Αμφισβητεί τη θεωρία της αράχνης λόγω της χημικής ανάλυσης των δειγμάτων. Το μετάξι της αράχνης είναι μια πρωτεΐνη, μια οργανική ένωση που περιέχει άζωτο, ασβέστιο, υδρογόνο και οξυγόνο, όχι τα στοιχεία που φέρεται να βρέθηκαν στα δείγματα που έφερε ο Μπατίνη και οι άλλοι στο πανεπιστήμιο. Οι πιθανότητες να προσδιοριστεί η αιτία του περιστατικού είναι ελάχιστες. Ο επιστημονικός συγγραφέας Philip Ball είπε: «Δεν θα εμπιστευόμουν καμία αναφορά για ένα παλιό και παράξενο συμβάν σαν αυτό, αν δεν είχα δει τα δεδομένα». Συμφωνεί ότι τα στοιχεία που λέγεται ότι έχουν παρατηρηθεί δεν φαίνεται να ταιριάζουν με τη θεωρία της αράχνης. Το μαγνήσιο και το ασβέστιο είναι αρκετά κοινά στοιχεία στα ζωντανά σώματα, το βόρειο και το πυρίτιο πολύ λιγότερο, αλλά αν αυτά ήταν τα κύρια στοιχεία που περιέχει το λευκό χνούδι, δεν μου ακούγεται σαν να προέρχονται από αράχνες, είπε. Όλα λοιπόν παραμένουν ένα μυστήριο. Ανεξάρτητα από το τι λένε οι επιστήμονες, όσοι ήταν εκεί είναι πεπισμένοι ότι αυτό που είδαν δεν έμοιαζε με τίποτα στη γη. Ο Ρόμολο Τούτσι αισθάνεται τυχερός που ήταν εκεί. Εκείνη την περίεργη μέρα τη θυμάται λέγοντας πόσο μαγεμένος και χαρούμενος ήταν.